Σας και στο σημερινό βίντεο. Σήμερα θα κάνουμε την άσκηση 8, σταθερά χρόνου αρσέ, στην οποία θα ασχοληθούμε με την φόρτιση και εκφόρτιση πυκνοτή μέσω αντίστασης. Όπως βλέπουμε και στις σημειώσεις μου, έχουμε ένα κύκλωμα το οποίο περιέχει ένα πυκνοτή σε, μια αντίσταση R, ένα διακόπτη S και μια πηγή. Έχουμε τρεις κατηγορίες: κατά την φόρτιση του πυκνοτή, κατά την εκφόρτιση του πυκνοτή και όταν ο πυκνοτής έχει φορτώσει. Σε κάθε κατηγορία έχουμε και αντίστοιχους τύπους. Εδώ πέρα βλέπουμε τους τύπους σε κάθε κατηγορία που περιγράφουν τη διαδικασία της φόρτωσης, τη διαδικασία στην οποία ο φορτιστής έχει φορτώσει, είναι φορτωμένος, και τη διαδικασία κατά την οποία ο πυκνοτής εκφορτώνεται. Είναι ουσιαστικά 4 τύποι, στην πρώτη περίπτωση 3 τύποι, στη δεύτερη περίπτωση και άλλοι 4 τύποι στην τρίτη περίπτωση. Ασκήσεις που μάλλον μπορεί να μπουν σε αυτή την περίπτωση είναι απλή εφαρμογή αυτών των τύπων, να μας δίνει κάποια δεδομένα και να βρούμε αντίστοιχα τα ζητούμενα που θα μας ζητάει, λύνοντας συνδυασμό αυτών των τύπων. Τώρα, στη συνέχεια βασικά, θα δούμε τις γραφικές παραστάσεις που εκφράζουν την φόρτωση του πυκνοτή και αντίστοιχα την εκφόρτωση του πυκνοτή. Εδώ βλέπουμε, όπως είπαμε, τις γραφικές παραστάσεις κατά την φόρτωση και κατά την εκφόρτωση του πυκνοτή. Εδώ πέρα βλέπουμε τη γραφική παράσταση της τάσης που υπάρχει στα άκρα του πυκνοτή και αντίστοιχα την τάση που υπάρχει στα άκρα της αντίστασης. Βλέπουμε, άμα προσέξουμε, ότι καθώς αυξάνεται η τάση στα άκρα του πυκνοτή έως ότου φτάσει να ισούται περίπου με την τάση στην πηγή. Σε αυτό το σημείο που θα ισούται σταματάει να αυξάνεται άλλο και έχουμε μια καθοδική πορεία της τάσης έως ότου εκφορτιστεί και στη συνέχεια ξανά επαναλαμβάνεται σαν σκαλοπάτια. Αντίστοιχα βλέπουμε εδώ πέρα την τάση στα άκρα της αντίστασης και όσον αφορά την εκφόρτιση του πυκνοτή έχουμε τη γραφική παράσταση της τάσης στα άκρα του πυκνοτή και τη γραφική παράσταση της τάσης στα άκρα της αντίστασης. Όπως είπα και προηγουμένως, οι ασκήσεις μπορούν να μπουν κατά πάσα πιθανότητα θα είναι απλή εφαρμογή τύπων και θα ζητάτε ίσως η σχεδίαση της γραφικής παράστασης της φόρτισης και αντίστοιχα της εκφόρτισης του πυκνοτή. Αυτά ουσιαστικά βρίσκονται στη θεματολογία σταθερά χρόνου αρσέ. Ευχαριστώ πολύ για την παρακολούθηση. Γεια σας.